Έχουμε κοντά μας τη συγγραφέα, coach και ιδρύτρια του Life Clinic Group, Dr. Nancy Μαλέρου. Λοιπόν, αυτή τη φορά δεν θα δούμε ένα βιβλίο, αλλά ένα ημερολόγιο. Το ημερολόγιο «Καλύτερα γίνεται 2022», το οποίο κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Πεδίο. Νάνση, καλώς ήρθες στην εκπομπή μας. Καλώς σας βρήκα, χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ. Νάνση, γιατί και πώς επέλεξες το επάγγελμά σου? Κάποια στιγμή βρέθηκα να μην έχω το επάγγελμα, γιατί έπαθα ένα burnout και έπρεπε να επανεφεύρω τον εαυτό μου. Αυτό είναι η ψυχρή αλήθεια, ξέρεις. Βρέθηκα εκεί γιατί έψαχνα να βρω ποιο θα είναι το επόμενο βήμα μου και αντιλήφθηκα ότι ήταν κάτι πολύ ενδιαφέρον και ήταν επίσης επιχειρηματικά μου φάνηκε μια καλή ιδέα. Μου φάνηκε κάτι που στο μέλλον θα έχει αρκετό κόσμο που θα ενδιαφέρεται. Και αυτό ήταν πίσω στο 2004, οπότε δεν έπεσε αρκετά έξω. Δόξα τω Θεώ, και έκτοτε είμαι ακόμα εδώ. Το μότο σου λοιπόν είναι «Το καλύτερα γίνεται». Θέλεις να μας πεις εν συντομία πώς προέκυψε αυτό και τι σημαίνει? Ναι, το καλύτερα γίνεται για μένα είναι πάντα μια παρότρινση ότι πάμε Νάνση, μπορείς καλύτερα. Και είναι και μια παρηγοριά όταν τα πράγματα είναι πολύ σκοτεινά και πολύ άσχημα, γιατί υπάρχουν πολλές τέτοιες στιγμές, δεν τα έχω όλα λυμμένα προφανώς. Εκεί είναι αυτή η φράση μου λέει, εντάξει, θα περάσει και αυτό, καλύτερα γίνεται, μην ανησυχείς. Οπότε ξεκίνησε αυτό το 2008 όταν έγραφα το δεύτερο μου βιβλίο που λεγόταν «Καλύτερα γίνεται» και έψαχνα να βρω ένα τίτλο που να με εκφράζει και επειδή είχα περάσει από αυτή τη δύσκολη περίοδο του burnout και ήταν στο μυαλό μου πάντα αυτό, Νάνση, ρέμισε, γίνεται καλύτερα, θα πάει καλύτερα. Και έτσι προέκυψε αυτός ο τίτλος βιβλίου που μετά έγινε το μότο μου, σεμινάρια, αυτά τα σεμινάρια που κάνω κάθε χρόνο, τα αφιλοκερδή ανοιχτά στον κόσμο που λέγεται «Καλύτερα γίνεται» και όλο αυτό και με χαρακτηρίζει κιόλας το «Καλύτερα γίνεται», πάντα καλύτερα γίνεται. Νάνση, θεωρείς πως η έλλειψη χρημάτων αποτελεί ίσως κάποια από τις αιτίες που πολλοί άνθρωποι δεν μπορούν να υλοποιήσουν τα όνειρά τους? Θεωρώ ότι η έλλειψη χρημάτων είναι κάτι που μπορεί να σου στερήσει τον ύπνο σου, μπορεί να σου στερήσει ακόμα και την αξιοπρέπειά σου μερικές φορές, γιατί όταν δεν μπορείς να θρέψεις ή να προφυλάξεις ή να εξασφαλίσεις τους ανθρώπους που αγαπάς, αυτό είναι ένα μεγάλο πλήγμα. Οπότε δεν αστειεύομαι ποτέ με την έλλειψη χρημάτων. Όμως, επιχειρηματικά, αυτή την περίοδο και γενικά στα χρόνια που ζούμε, στα χρόνια αυτά που ζούμε, τα μαγικά, τα περίεργα, νομίζω ότι η έλλειψη χρημάτων δεν είναι αυτό που θα σταματήσει κάποιον από το να ξεκινήσει μια δική του δουλειά ή να χτίσει μια καινούργια δουλειά ή όλα αυτά. Η έλλειψη χρημάτων, ξαναλέω, είναι έλλειψη ελευθερίας, κατά με, αλλά δεν είναι εμπόδιο στο να πάω να διεκδικήσω αυτή την ελευθερία ή να τη χτίσω από την αρχή ή να κάνω ό,τι θέλω. Πολύ ωραία. Νάνση, είσαι πάρα πολλά χρόνια στο χώρο, έχεις γνωρίσει, έχεις εκπαιδεύσει, έχεις επικοινωνήσει με πάρα πολλούς επιτυχημένους ανθρώπους, οπότε από αυτή την πορεία, αν θα ήθελες να μοιραστείς με τους θεατές 3 χαρακτηριστικά των ανθρώπων που πραγματικά πετυχαίνουν, ποια θα ήταν αυτά? Το ένα, ίσως το πιο βασικό για μένα, είναι η υπομονή και η επιμονή. Αυτό που ο άλλος ό,τι και να γίνει, εμένει. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι η δράση, γιατί, ξέρεις, λένε η πληροφορία είναι ο πλούτος. Η πληροφορία δεν είναι τίποτα αν δεν τη βάλεις σε εφαρμογή. Οπότε η γνώση σε εφαρμογή είναι δράση. Οπότε το δεύτερο θα έλεγα ότι είναι η δράση. Και το τρίτο είναι για μένα να ξέρουν τι θέλουν, να βλέπουν κάτι το οποίο μπορεί να αλλάξει τον δρόμο, μπορεί να μεταλλαχθεί αυτός ο στόχος, αλλά πάντως υπάρχει, πάντα έχω δει να υπάρχει ένας φάρος που σε οδηγεί και λες θέλω να πάω εκεί πέρα, θέλω να έχω αυτό, θέλω να είμαι έτσι. Αυτά θα έλεγα τα 3. Και να ρωτήσουμε, τι γίνεται με αυτό το Νάμα και με αυτή τη φυλή? Έχει γίνει ένας χαμός. Αγαπώ Νάμα. Το Νάμα ήταν, ξεκίνησα μέσα στην πανδημία την πρώτη. Έχουμε χάσει τα lockdowns τώρα που είμαστε, αλλά ξεκίνησα εκεί πέρα και είπα ότι επειδή εγώ ένιωθα μοναξιά ξαφνικά, γιατί ξαφνικά έχασα το τζίρο μου από όλα τα κομμάτια, τα εταιρικά και τα ζωντανά που κάναμε κτλ. Οπότε βρέθηκα και εγώ στην δεινή θέση που βρεθήκανε πάρα πολλοί κόσμος. Και είπα ότι ξέρεις τι, δεν γίνεται να το περάσω μόνη μου αυτό. Καλύτερα γίνεται, μπορεί να γίνει. Και βγήκα και υποσχέθηκα στον κόσμο ότι θα κάνω ένα live κάθε μέρα. Προφανώς πίστευα ότι θα κρατήσει το lockdown μια εβδομάδα. Δεν το είχα δει ότι θα πηγαίναμε για τόσο καιρό.
Και αυτό ξεκίνησε και επειδή μιλάγαμε κάθε μέρα και επειδή κράτησε τόσο καιρό και επειδή ζήταγα από τον κόσμο να μου πει πού βρίσκονται, πώς είναι και έβλεπα. Και ξαφνικά ξέρω τους ανθρώπους, δεν τους έχω δει, δεν τους έχω γνωρίσει, αλλά ξέρω ότι υπάρχουν η Μαρία που είναι στη Λάρισα, ο Γιώργος που είναι στην Αυστρία και κάνει αυτό, ο Γιάννης που είναι στον Καναδά και κάνει το άλλο. Και ξαφνικά αυτό έγινε μια μεγάλη παρέα. Και όταν αρχίσαμε να μπλέκουμε μέσα σε αυτό και το κομμάτι το επιχειρηματικό, τις δουλειές μας, να μιλάμε για αυτά, να συζητάμε. Έκανα και ένα live που το έχω υιοθετήσει τώρα και το κάνουμε 2 φορές το χρόνο, που είναι το καλύτερα γίνεται στην επιχείρησή σου, που είναι 10 μέρες δωρεάν για να χτιστούν οι επιχειρήσεις και να βοηθήσω στον κόσμο. Και ξαφνικά αυτό ήταν περισσότερο από μια απλή, καταρχάς ήταν περισσότερο από μια επικοινωνία μονομερή, έγινε περισσότερο από μια παρέα. Και έγινε αυτή η φιλή, γιατί εγώ έβλεπα, μου άρεσε πολύ. Έλεγα, κοίτα να δεις, είμαστε φτιαγμένοι από την ίδια, όπου και να είμαστε. Σε όποιο μέρος του κόσμου θέλουμε τα ίδια πράγματα. Έχουμε αυτή την ενέργεια να πάμε να τα διεκδικήσουμε. Και μου ήρθε κάποια στιγμή και λέω, κοίτα να δεις, είμαστε ολόκληρη φιλή εδώ πέρα. Και άρχισε η φιλή. Και κάποια στιγμή λέω, παιδιά, πείτε μου πώς να την πούμε αυτή τη φιλή. Και κάποιος μου έγραψε Νάμα. Οπότε το Νάμα ξεκίνησε έτσι με την πρόθεση ότι είναι Νάνση Μαλέρου. Μετά η συνέτερός μου λέγεται Μαλού. Οπότε έγινε Νάνση Μαλού, που είναι στο Health Coaching Μαλού Λαρσινού. Και όλο αυτό το πράγμα μεγάλωσε γιατί μπήκανε και οι φίλοι της Μαλού και οι φίλοι δικοί μου. Και το Νάμα επίσης, που το αγαπώ πάρα πολύ. Εγώ, όπως ξέρεις, μου αρέσει να μιλάω αγγλικά στο παιδί μου. Οπότε έψαχνα να βρω τι σημαίνει Νάμα στα αγγλικά. Και η Ελληνίδα μάνα μου λέει, παιδί μου, ελληνικό λεξικό έχεις ανοίξει στη ζωή σου. Το Νάμα είναι πάρα πολύ ωραίο. Του λέω, γιατί Μανούλα? Μου λέει, το Νάμα σημαίνει, μου λέει, κοίταξέ το, σημαίνει το νερό που αναβλύζει από μία πηγή. Και αυτό ήρθε και μας έκατσε με τη Μαλού στην καρδιά μας και λέμε, κοίτα να δεις, έτσι να είναι τα πράγματα για όλη αυτή τη φυλή. Να ρέει, να βγαίνει το νερό έτσι καθαρό, να πηγαίνει σε νέους τόπους. Και αυτό είναι το Νάμα. Υπέροχα. Πολύ ωραία τοποθέτηση, αλλά και η ιστορία πίσω από αυτό το Νάμα. Και αποφάσισα ότι θα ήθελα αφενός να εμπνευστεί ο κόσμος, αφετέρου να παρακινηθεί, να ταξιδέψει το μυαλό του. Και αυτό που μπορώ να σας πω για το πώς θα είναι αυτό το ημερολόγιο, είναι ότι ξεκινάει και όλο είναι φτιαγμένο, έτσι, το έχω σκεφτεί, πάνω σε ένα από τα αγαπημένα τραγούδια του μπαμπάκα μου, που είναι τραγούδι του Κώστα Χατζή, από το αεροπλάνο, όταν κοιτάς από ψηλά, μοιάζει η γη με ζωγραφιά, δεν ξέρω αν το ξέρετε, είστε πιο μικροί γι' αυτό, αλλά είναι ένα φανταστικό τραγούδι. Και ξεκίνησα από εκεί και έλεγα, ξέρεις τι, πραγματικά αν μπορέσουμε εμείς όλοι οι Νάμα και οι όχι Νάμα να ανεβούμε ψηλά και να πάρουμε ένα βήμα πίσω από τα προβλήματά μας και να δούμε τη μεγάλη εικόνα, να δούμε τι καλό υπάρχει ή να δούμε μια προοπτική ευρύτερη που μπορεί να μας δώσει λύσεις, αυτό θα ήθελα να κάνω. Και αυτό γίνεται με έναν τρόπο μέσα, γιατί είναι όλο καλοκαιρινό, έχω να πω. Δηλαδή, αρνούμε φέτος, έχουμε περάσει δύσκολη χρονιά, η επόμενη θα είναι δύσκολη, καλοκαίρι. Θα το κοιτάμε και θα λέμε αλλά θα το κοιτάμε από ψηλά. Και η ιδέα είναι αυτή, να παρακινηθεί ο κόσμος με όλο το υλικό που έχει μέσα, να παρακινηθεί, να δει τα πράγματα από λίγο πιο μακριά, να πάρει απόσταση και να βάλει και τα καλά που έχει μες στη ζωή του και να τα δει και να βρει και άλλες λύσεις. Οπότε, Νάνση, να προσθέσω, τι σε όθησε να εγγράψεις ημερολόγιο αντί για βιβλίο? Ίσως αυτή η αμεσότητα που βλέπω ότι θέλεις να έχεις με τον κόσμο. Σίγουρα, έχεις πολύ δίκιο. Αγαπάω τα βιβλία και το καινούργιο μου βιβλίο θα βγει μέσα στο 2022. Αλλά τα ημερολόγια είναι κάτι το οποίο το έχεις εκεί μπροστά σου. Το ξεφυλίζεις. Και εμένα το βιβλίο, θα το πάρεις, θα το διαβάσεις, θα το βάλεις στο ράφι του ή θα το αφήσεις, θα διαβάσεις το υπόλοιπο μετά. Η ζωή όμως συμβαίνει κάθε μέρα. Αυτό το ημερολόγιο είναι ότι μπορεί αυτή η φράση που θα τη δεις εκείνη τη στιγμή να πεις, ναι ρε εσύ, κάπως να το πάρω αλλιώς, σήμερα, μία μέρα την ημέρα, μία μέρα τη φορά. Αυτό μου αρέσει πολύ στο ημερολόγιο και γι' αυτό και είναι πόσα χρόνια τώρα που το βγάζω. Και επίσης είναι αυτό που λες, ότι είναι η επίδραση που έχει σε τόσα πολλά σπίτια, σε τόσα πολλά γραφεία, το οποίο είναι κάτι σαν το Instagram για μένα, που ξέρεις, το Instagram βάζει μια φρασούλα και μου λένε πω χρειαζόμουν να τα ακούσω αυτό σήμερα, λες και διάβασε στο μυαλό μου, που προφανώς δεν έχω κάνει τίποτα από όλα αυτά, αλλά έρχεται και κολλάει σε κάποιο συναίσθημα κάποιου ανθρώπου. Το ίδιο είναι και το ημερολόγιο. Θέλω να το ξέρει κάποιος και να λέει, αχ, ναι ρε εσύ, αυτό σήμερα ήταν για μένα, το έγραψε.
Πολύ όμορφα. Νάνση, μία τελευταία ερώτηση πριν κλείσουμε. Σίγουρα στη ζωή σου, όπως και σε όλους μας, θα υπήρξε κάποιο σημείο καμπής. Κάποιο σημείο που υπήρχαν κάποιες μεγάλες δυσκολίες και μέσα από αυτές μπόρεσες και έφτασες σιγά σιγά σε αυτό το καλύτερο γίνεται. Άρα, κλείνοντας, θα ήθελες να μοιραστείς ένα μήνυμα με όλο τον κόσμο ώστε να μπορέσει να φτάσει σε αυτό το καλύτερα γίνεται? Ναι, θα ξεκινήσω κάνοντας μια διόρθωση. Δεν πέρασα κάποιο σημείο καμπής. Έχω περάσει πολλά σημεία καμπής και το παιχνίδι για μένα είναι αυτό, ότι έτσι είναι η ζωή. Είναι πάνω και είναι κάτω και το καλύτερα γίνεται. Δεν είναι ένας περιορισμός που φτάνεις και λες «Α, ωραία, έφτασα, κάτσα ξεκουραστώ. Τώρα φέρτε μου μια πίνια κολάντα». Όχι. Είναι ο τρόπος να παίρνεις την κάθε μέρα και η πρόθεση του να ξυπνάς και να λες «Σήμερα γίνεται καλύτερα. Θα πάω καλύτερα». Και αν δεν σου κάτσει, θα πεις το βράδυ «Δεν πειράζει, θα περάσει και αυτό, γίνεται καλύτερα». Οπότε το μήνυμα για μένα είναι πάντα συνέχισε. Συνέχισε, η ζωή είναι μεγάλη, χωράει πολλά πράγματα μέσα και τίποτα δεν κρατάει για πάντα. Οπότε ας διωγγώσουμε τις καλές στιγμές, να τις κρατήσουμε να πιάσουν χώρο και ας παλέψουμε έτσι γενναία, ρε παιδί μου, ελληνικά, με τα πόδια κάτω, ό,τι άσχημο μας έρθει. Τέλεια. Οπότε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Νάνση, ήταν χαρά μας που ήσουν κοντά. Ευχαριστούμε πολύ. Γιώνα, ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και όλους εσάς που ήσασταν κοντά μας. Θα σας δούμε την επόμενη εβδομάδα σε ένα επόμενο Book for Thought. Μέχρι τότε να είστε καλά και να θυμόμαστε ότι καλύτερα γίνεται.